Λοιπόν, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στο σπίτι της κυρίας Ξένης Φασόλη. Κυρία Ξένη Φασόλη μαζί με τον Άινιστο, τον Φραντζέσκο το Φασόλη, ήταν αυτοί οι οποίοι ήταν ιδιοκτήτες του εστιατορίου Σοφιά, το οποίο έχει γράψει τη δική του ιστορία στην Απολωνία. Ήταν από τα πρώτα εστιατόρια που δημιουργήθηκαν στη Σύφνο. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με την κυρία Ξένη, η οποία, όπως γνωρίζουμε όλοι εδώ στη Σύφνο, η καταγωγή της δεν είναι από τη Σύφνο. Λοιπόν, κυρία Ξένη, το πρώτο πράγμα που θέλω να μας πεις είναι από πού είναι η καταγωγή σου, πότε ήρθες στη Σύφνο και για ποιο λόγο ήρθες στη Σύφνο. Λοιπόν, η καταγωγή μου είναι από την ΚΟ, από την Καρδάμενα. Στη Σύφνο με έφερε ο αδερφός μου για να βοηθήσω την αδερφή μου, την Κασιανή, που ήταν έγκυος. Η αδερφή σας ήταν η Κασιανή, ναι, του συγχωρεμένου του Γιώργη του Μπουλή. Του Γιώργη του Μπουλή. Και ο αδερφός σας ήταν ο Μιχάλης, το Άγιο Σημείο. Ναι. Και ήρθατε στη Σύφνο για να βοηθήσετε την αδερφή που ήταν έγκυος. Ναι. Δεν είχατε ξανά στη Σύφνο, πρώτη φορά ήρθατε. Ναι. Πάμε. Στη Σύφνο, έμεινες μόνιμα στη Σύφνο ή ξανά πήγες και για κάποιο λόγο ξαναγύρισες? Πήγα στον Πειραιά, Πήγα στον Πειραιά, κάθισα λίγοι μήνες. Ήμουνα με την κυρία Μέρη, την επρόσεχα, καθόμουνα μαζί της. Μετά ξανάρθα στη Σύφνο, γιατί η κυρία Μέρη ήταν συφνιοκρατούσε και είχε σπίτι στο Πάνω Πετάλι και είχα έρθει μαζί της. Εκεί σε ένα πάρτι με είχαν καλέσει, συγκεκριμένα θυμάμαι ο Παπαδημήτρης που έκανε πάρτι, δεν ήταν ακόμα παπάς, ήταν φυσιολογικός άνθρωπος. Ναι, ήταν πριν να γίνει παπάς. Ναι. Και εκεί γνώρισα τον Φραντζέσκο, τον Φασόλη, τον άντρα μου, παντρευτήκαμε. Ποια χρονολογία παντρεύτηκες? Παντρεύτηκα το 65. Το 65 που παντρεύτηκες με τον Φραντζέσκο και ξεκίνησες τη ζωή σου στη Σύφνο. Υπήρχε το εστιατόριο? Υπήρχε παλιά στο ταχυδρομείο, το έχει η Σοφιά. Εγώ δεν το πρόφτασα εκεί. Για να το προσδιορίσουμε, το Σοφιά πριν να πάει στο σημείο στο οποίο βρισκόταν όλα αυτά τα χρόνια, η πρώτη φορά που άνοιξε το Σοφιά ήταν απέναντι από το καφενείο του Λάκη, στο σημείο που βρίσκεται αυτή τη στιγμή ένα φαρμακείο. Μπράβο, εκεί. Εσύ το πρόλαβες εκεί το εστιατόριο? Όχι, δεν το πρόλαβα. Το πρόλαβα που είχαν φτιάξει το εστιατόριο, το δικό μας ας πούμε. Και... Δεν ήταν κατευθείαν το κτίριο που βλέπουμε σήμερα? Όχι. Ωραία, για πες μας πώς ήτανε. Ήτανε μόνο το κάτω, το μαγαζί. Μόνο το μαγαζί ήτανε και είχε ένα πάγκο πέρα, το εστιατόριο, ένα πάγκο. Απάνω είχε η γιαγιά πετρογκάς και μαγείρευε, είχε 3-4 τραπέζια και καρέγκλες, ένα καναπέ. Εκείνη την εποχή, εκτός από το Σοφιά που είχε πρωτοξεκινήσει, στο καινούργιο πλέον κτίριο, που εσύ εκεί μέσα πρώτον μπήκες, σε αυτό το κτίριο πρώτον μπήκες, όταν είχες ξεκινήσει τη ζωή σου με το συγχωρεμένο του Φραντζέσκο. Υπήρχε άλλο εστιατόριο στην Απολωνία? Ήταν ο Κουτσονόρης νομίζω απέναντι. Το είχε ο Λουκά. Ο Λούκας με τη Φλόρα. Ναι, αυτοί το είχαν, το είχε η Γριά πρώτα. Η Γριά, η Καλλιόπη. Αυτή το είχε. Και ο Κολαράκης που ήταν έξω στη Κρεβατίνα. Αυτά. Ξεκινάει λοιπόν το εστιατόριο. Ναι. Εντάξει, εκείνα τα χρόνια που πρωτοξεκίνησε το εστιατόριο, είχε κίνηση, όχι τα Σαββατοκύριακα θα πάμε και στα Σαββατοκύριακα. Τις καθημερινές είχε κίνηση το εστιατόριο, δηλαδή ερχόταν άνθρωποι να πάνε στο εστιατόριο. Ναι, ερχόντουσαν γιατί μαγείρευε η συγχωρεμένη Σοφιά και ήτανε αλφα μαγείρισα.
Από εκεί πήρα κι εγώ και έβλεπα, δεν μου έδειξε ποτέ. Ποτέ δεν μου έδειξε ότι πώς να μαγειρέψω. Εγώ έβλεπα, έκοβε το μάτι μου, γιατί ήξερα ότι και μάλιστα όταν ψυχομαχούσε για να φύγει, ήταν στεναχωρεμένη πώς θα δουλέψει το μαγαζί. Αλλά εγώ της έκλεισα τα μάτια της Σοφιάς και της είπα ότι εγώ κοίταζα όταν μαγείρευες και σου έχω πάρει κάμποσα. Και εκεί την είδες και ηρέμησε. Λοιπόν, πάμε τώρα αυτό. Πάμε. Ας δώσουμε, πριν να πάμε παρακάτω, Ναι. ας δώσουμε μια εικόνα πώς ήταν η Απολωνία εκείνα τα χρόνια. Αυτοκίνητα δεν υπήρχανε. Πες μας πώς ήταν η εικόνα της Απολωνίας. Ωραία. Ήσυχη. Ούτε φασαρίες ούτε τίποτα. Ο κάθε ένας πήγαινε στη δουλίτσα του, γύριζε στο σπίτι του, αλλά στο εστιατόριο ήτανε δημόσιοι υπάλληλοι και ερχόντουσαν και τρώγανε. Και πρωινό τους έκανε η συγχωρεμένη πεθερά μου. Τους έκανε πρωινό γιατί τα λυπότανε τα παιδιά. Ερχόντουσαν μικροί στην ηλικία, ας πούμε, για δημόσιοι υπάλληλοι. Ήταν οι δασκάλοι, γιατί δεν θυμάμαι τότε να είχαμε, όχι καθηγητέ και τέτοια, όχι, δεν υπήρχαν, μόνο δασκάλοι. Ήταν Προμπονάς. Άστε τον Μπρόμπονα. Δεν πειράζει, μην πεις ονόματα. Ο Τρούλος ήταν στο κάτω πετάλι. Εγώ εκείνο που θυμάμαι είναι ότι τουλάχιστον τις Κυριακές, πώς θα τα θυμάσαι κι εσύ, υπήρχε το καφενείο του Λάκη, το καφενείο του Κορακή, αυτοκίνητα δεν υπερνούσαν, η πλατεία ήταν γεμάτη καρέγκλες, κατέβαινε ο κόσμος και έβγαινε το βράδυ, ερχόταν στη Σοφιά για να φάει. Αν ήταν καλοκαίρι καθούμαστε όξω, αν ήταν χειμώνας καθούμαστε μέσα. Νομίζω ότι τα θυμάσαι εσύ αυτά τα πράγματα. Ναι, αφού τα έχω ζήσει, Γιώργη, τα έχω ζήσει, παιδάκι μου. Τα έχω ζήσει. Από 17χρονο παιδάκι ήμουν εκεί μέσα. Από 17χρονο. Εσύ πόσα χρόνια ήσουν μέσα σε αυτό το μαγαζί? Από τότε που πήγα μέχρι που τώρα που έκλεισε. Λοιπόν, και πάμε τώρα, λόγω των ημερών, πάμε στις απόκριες. Στις απόκριες, ωραία. Νομίζω ότι έχεις να μας πεις πολλά πράγματα. Ωραία, Γιώργη, ωραία. Είχαμε το τζουμπόξ, ήμπαινε ο κάθε ένας, ερχότανε. Ακόμα δεν αρχινήσαν να μας κλείνουνε τραπέζια. Παρά όποιος πρόφτενε και ερχόταν. Ωραία χρόνια με συγκινήσατε. Πολύ ωραία χρόνια. Μας εκτιμούσανε, μας αγαπούσαν, ερχόντουσαν οι πελάτες μέσα. Εγώ ήμουν ακόμα κοριτσάκι. Δεν είχα παντρευτεί ακόμα. Και ερχόντουσαν, με αγκαλιάζανε, με φιλούσαν. Αλλά με το Φραντζέσκο έζησα ωραία ζωή. Μπράβο. Ωραία ζωή. Παντρευτήκαμε στη Γερανιοφόρα. Κάναμε τα παιδάκια μας, εντάξει. Τη μια τάχα πάνω κοιμώντουσανε, την άλλη είχαμε πάρκο μες στο μαγαζί και τα κοιμώντουσαν εκεί χάμω γιατί δεν μπορούσα να φύγω. Να ξαναπάμε λίγο στις απόκριες. Ναι. Μετά, ναι. Καταρχήν, απόκριες, ναι. Μπράβο. Καταρχήν εγώ θυμάμαι που ήμουν μικρός ότι έπρεπε να φροντίσεις από την αρχή της εβδομάδας να κλείσεις τραπέζι. Εγώ και πιο νωρίς. Που αρχίνησε, ας πούμε, και βάζανε τα τραγούδια και ο πρώτος χορός, ο δεύτερος χορός, ο τρίτος χορός. Από εκεί πια και πέρα. Δουλεύατε μόνο με το τζουμπόξ ή καμιά φορά είχε και βιολιά? Όχι, μόνο με το τζουμπόξ. Βιολιά θυμάμαι μας φέρανε μια χρονιά ο συγχωρεμένος ο Λάκης, ο Μυτιληναίος. Με αυτόν μωρέ με άλλον ένανε και δεν θυμούμαι ποιο.
Από χτες που μου είπατε ότι θα έρθείτε, έφαγα το μυαλό μου να δω ποιος άλλος ήταν. Καμήλες ερχόντανε. Αν ερχόντουσαν. Ειδικά από τον Αρτεμόνα. Θυμάσαι κανένα περιστατικό με τις καμήλες? Αμέ, εκεί καμηλώσανε γάδαρο και μας τον φέρανε μέσα στο μαγαζί. Ωραίοι, ωραίοι. Θυμάμαι τη Μαρία τη Ψωμού, τη Βενιού. Θυμάμαι παιδιά που ερχότανε καμηλωμένη. Μωρέ Μαρία, λίγο χαρτάκι. Ερχόταν η Μαρία η Ψωμού με κάτι άλλες φιλενάδες. Αλλά δεν θυμάμαι τις άλλες ποιες ήταν. Καμηλωμένες και καθόντουσανε την ώρα που τελειώνανε και με βοηθούσανε παιδιά για να μαζέψω το μαγαζί. Που γινότανε χαμός με τις σερπετίνες και τη χαρτοπόλεμο, αυτό το ψηλό. Θυμάμαι ακόμα το ρινιό του Τράου, του Κόμι, ναι. Είναι την Κόμι. Ναι. Που κάνει το μεζινάδι. Μπράβο, μπράβο. Και αυτοί ερχότανε με παρέα βέβαια. Μετά αρχινούσανε να βοηθήσουνε, να καθαρίσουμε για να έρθουν πάλι την άλλη μέρα, Σαββατοκύριακο. Το Σαββατόβραδο ξημέρων, ναι. Άκου τι λέει. Χαμός σου λέω, χαμός. Από την πρώτη βραδιά που είπαμε ότι θα βάλουμε χορό στο μαγαζί, Γιώργη, γινότανε χαμός. Χαμός από τα κλεισίματα. Διασκέδαζε ο κόσμος, γιέ μου. Το καταλαβαίνεις. Γέμιζε κάθε Σάββατο το μαγαζί. Ωραία, τα λες, αφού δεν είχαμε πού αλλού να τους βάλουμε. Ένα μεγάλο τραπέζι που είχαμε απ' έξω από το ψυγείο, μπροστά από το ψυγείο ας πούμε, αυτό το είχε κλείσει από την ημέρα που ήρθανε μέχρι την καθαρά η Δευτέρα, όχι γιατί μας παίρνανε και πηγαίναμε στις καμάρες, στο Μιχαλάκι του Ντεπάστα. Στην Περαπάντα, ναι. Ναι, μπράβο. Εκεί και περνούσαμε την καθαρά Δευτέρα όλοι μαζί, παρέα. Ο Φλούδης, ο Σταυριανός, πολλοί, ο Καριός ο Γέρος, ο Κολαράκης, όλοι αυτοί που ξενυχτούσαν. Και καθόμαστανε, μας περιποιόντουσαν μετά που πήγαιναμε την καθαρά Δευτέρα, αλλά οι απόκριες ήτανε πατής με πατός. Αν θυμάμαι καλά, από όξω και μετά γινόταν και το καρναβάλι. Ναι, ναι. Από όξω το μαγαζί γινόταν το καρναβάλι. Ναι. Ερχόντουσαν καμηλωμένες, μέχρι σου λέω γάδαρο. Μασκαρεμένο τον είχαν και τον εβάλανε μέσα στο μαγαζί, έτσι για να κάνουνε το... Ναι, το... Τι? Κόψε λίγο. Μανά. Λοιπόν, κυρία Ξένη, από ό,τι μας είπες, Ναι. οι καμήλες ήταν εμπόλυτες μέσα στο μαγαζί. Ερχούντανε απόλυτοι σύφνο-καμήλες. Απόλυ. Δεν ξέρω αν ερχόντουσαν και από το κάστρο. Γινόντουσαν χαμός. Περιμέναν απ' όξω για να μπουν. Περιμέναν απ' όξω για να μπουν. Απ' έξω μεριά για να μπουν οι μισοί, να βγουν οι άλλοι, να μπουν οι άλλοι μέσα. Παιδιά, ήτανε πάρα πολύ ωραία. Μωρέ, τι μου θυμήσατε τώρα ρε παιδιά. Τι μου θυμήσατε βρε παιδιά, τι μου θύμισες βρε Γιώργη. Σε γνώριζες τις καμήλες που ερχόντανε? Μπα, μόνο αυτή από κάτω η Φραντζεσκαρού, παιδος. Οι καμήλες, άμα την παρατηρούσες κάμποση ώρα την καμήλα, γιατί από ό,τι θυμάσαι την καμήλα απαγορευούνται να την πειράξεις, ούτε να την ξεκαμηλώσεις, ούτε να της κάνεις χειρονομίες. Όχι. Εντάξει, Ποτέ, λοιπόν, ποτέ. παρατηρούσες λοιπόν τις καμήλες να δεις την περπατησιά του, ποιο θες, άμα ήταν έξυπνη καμήλα, την περπατησιά της την ίδατσε. Ναι. Και τα χέρια της τα βόλευε αλλιώς.
ώστε με κάθε τρόπο να μην μπορέσει. Γιατί να μην όλοι οι άνθρωποι ήταν γνωστοί, είχαν ένα χαρακτηριστικό περπάτημα. Άμα η Καμίλα νίκρευε το περπάτημά της, τα χέρια της, ό,τι έκανε, γνωρίζονταν. Γιώργη, από όλα αυτά που λες είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια, παιδί μου. Γινότανε χαμός. Αφού καθόντουσαν απ' έξω, στην ουρά, καμιλωμένες, να βγουν αυτές που ήταν μέσα για να μπουν οι άλλες. Τώρα γνωριζόντουσανε, δεν γνωριζόντουσαν. Οι καμίλες από αξιολογικά μιλούσαν μεταξύ των πριν να μπουν μέσα. Δεν ξέρω. Αυτό δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Αλλά γινότανε χαμός, Γιώργη. Χαμός. Και να βέβαια, χορέψουν, μπράβο, να και διασκεδάσουν. να σου πω και κάτι άλλο, το οποίο θα πρέπει να το περάσουμε στα παιδιά και να το καταλάβουν. Ότι η Καμίλα στη Σύφνο δείχτε παγιοκούρελα απάνω της, κρύβγε τη μούρη της, με στάχτες ή με κάρβουνα ή με φελδί και έβγαινε στη γύρα στις γειτονιές και πήγαινε και στη σχολή. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, μωρέ Γιώργη. Αφού τα ζήσαμε. Τα ζήσαμε, γε μου. Τι θα πεις, ότι δεν τα ζήσα εγώ δεν τα ζήσα. Έλα Παναγία μου, έλα Χριστέ μου. Και εκείνο που πρέπει να αναφέρουμε είναι το εξής, ότι το Σοφιά ήταν ένα μαγαζί το οποίο σε μια εποχή ακόμη που η Σύφνο ήταν Αρτεμόνας, Απολωνία, τάζησε όταν μου πες ότι ήρθε στη Σύφνο το 1963, που οι σχέσεις ανάμεσα στα δύο χωριά ήταν περιορισμένες. Αλλά το Σοφιά, από ό,τι μας είπες, ήταν ένα μαγαζί στο οποίο ερχόταν από όλη τη Σύφνο. Τα λέω καλά. Από όλη τη Σύφνο. Από όλη τη Σύφνο, Γιώργη. Και ειδικά τις απόκριες. Καλά, άσε τις απόκριες. Γενικά. Επίσης το Σοφιά ήταν και ένα μαγαζί, πιθανόν το πρώτο μαγαζί στη Σύφνο, που είχε φέρει ψισταριά, που κάνανε σούβλες, που κάνανε τέτοια πράγματα. Για αυτή την ιστορία. Για αυτή την ιστορία. Γιατί ο Φραντζέσκος, συγγνώμη που σε διακόπτω, ο Φραντζέσκος, ο συγχωρεμένος ο άντρας σου, ήταν από τους πιο διάσημους ψίστες στη Σύφνο. Ψίστες, ναι. Ήταν ονομαστά τα ψητά του Φραντζέσκου. Και τον έμαθε, άσε που πήρε από τον πατέρα του, από τον παππού τον Νικολό, το πήρε γιατί έψινε και ο παππούς, αλλά περισσότερο έμαθε ο Φραντζέσκος από στα Ανάχτωρα. Στα Ανάχτωρα τον έμαθε αυτός ο μάγειρας που ήταν ένα κοντό ανθρωπάκι. Εγώ τον γνώρισα. Ήταν κάτι πρωτοποριακό για το νησί. Εγώ, η ψισταριά που ήταν αριστερά στην πόρτα και το Φραντζέσκο μέσα είναι μια εικόνα που τουλάχιστον όσοι είμαστε στην ηλικία μας, στην ηλικία μου την έχουν μέσα στο μυαλό. Ναι. Δεν υπήρχε, δηλαδή εκείνη την εποχή τα εστιατόρια ψισταριές και σούβλες δεν υπήρχαν στη Σύφνο. Μιλάμε τώρα για την δεκαετία ανάμεσα στο 60 και στο 70 που πρωτοπαρουσιαστήκαν αυτά τα πράγματα. Να σου πω ότι είχα την χαρά και την τιμή να δουλέψω στο μαγαζί σου, με θυμάσαι εποχή. Βεβαίως. Αλίμονο. Γιατί καμιά φορά συζητάμε και λέμε πράγματα ότι η Απολωνία το καλοκαίρι, ότι βάζουμε τα τραπέζια από την πόρτα του μαγαζιού, τα βγάζαμε στον δρόμο τα απόγευμα, τα οποία φτάνανε μέχρι εκεί που είναι τώρα ένα σουβλατζίδικο, τα βγάζαμε 6 ώρα το απόγευμα και τα ξαναμαζεύαμε 12 η ώρα το βράδυ. Εντάξει, ότι η κίνηση εκείνη την εποχή στην Απολωνία είχε αρχίσει η Σύφνο να κινείται καλά. Ότι τα εστιατόρια στη Σύφνο ήταν περιορισμένα, ειδικά μέσα στην Απολωνία. Ήταν το δικό σας το μαγαζί και άλλο ένα μαγαζί που είχε το ξενοδοχείο του Σύφνο του Αντώνη του Διαρεμέ, το οποίο ήταν έξω στην πλατεία, και δύο εστιατόρια προσπαθούσαν να εξυπηρετήσουν όλη την Απολωνία. Εγώ είχα τη χαρά και την τιμή να δουλέψω με την κυρία Ξένη 2 καλοκαίρια. Μαζί με όλα τα υπόλοιπα τα παιδιά που νομίζω ότι ήταν η Σοφία η Πατριάρχη, ήταν η Φλόρα του Σπίθα, η Φιλίππα, ο Μάγης ο Κοραγής που έχει το κάμπινγκ, ποιος άλλος ήταν? Κάτι ξένα παιδιά που ήρθαν. Και κάτι ξένα παιδιά που ήρθαν. Αυτός ήταν πριν. Ο Ελευθέρης του Χαρβά ήταν πριν. Και για να το κλείσουμε θα πρέπει να σου πούμε ότι είσαι ένα κομμάτι από την ιστορία της Σύφνου. Και γι' αυτό σε ευχαριστούμε πολύ. Με συγκίνησες, μωρέ Γιώργο. Ευχαριστώ για μου. Να κάνω κι εγώ μια στο κρίσιμο, να σε ευχαριστήσω για αυτά που μας είπες και θέλω να μείνω λίγο στην αρχή που είχαμε συζητήσει, ότι στην αρχή που ήρθες στη Σύφνο δεν σ' άρεσε η Σύφνο, Όχι. Σ' άρεσε καθόλου? Όχι. Τώρα όμως δεν έκανα. Τώρα είμαι Συφνιά. Δεν σ' άρεσε στην αρχή καθόλου?
Ήθελες να φύγεις. Ήθελα να φύγω, ναι. Μπράβο. Τώρα, Αφού Καλύτερο από ήμουν όλα. μικρό, μωρέ, μικρό κοριτσάκι ήμουν. Εμένα αυτό μου έμεινε πολύ, γι' αυτό σας. Ναι. Τώρα να μου κατηγορείς τη Σύφνο, θα σε παίξω. Ωραία. Μπράβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Αυτά Κι ήταν. εγώ ευχαριστώ, Γέννη, κι εγώ. Μ'